Καλημέρα, καλό Σαββατοκύριακο. Φτάσαμε αισίως στο τέλος του Ιανουαρίου. Περνάει πολύ γρήγορα ο καιρός και μάλιστα από ό,τι είδα πριν στην ατζέντα μου, αύριο ξεκινάει το τριώδιο, που σημαίνει ότι φέτος έχουμε πολύ γρήγορα Πάσχα και κάθισα και είδα πότε έχουμε Πάσχα, θα το έχετε δει και εσείς φαντάζομαι. Φέτος το Πάσχα είναι 12 Απριλίου, που σημαίνει ότι όλα έρχονται πολύ γρήγορα. Καλό είναι να έρχονται γιορτές γρήγορα, γενικά να είμαστε σε ένα εορταστικό κλίμα, αυτό είναι το καλύτερο. Αρκεί να είμαστε και μέσα στην ψυχή μας σε ένα εορταστικό κλίμα. Δηλαδή όλα αυτά να τα νιώθουμε και μέσα μας, μέσα στην ψυχή μας, να βγαίνουν, να πηγάζουν από μέσα μας όλα αυτά. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν ο Φεβρουάριος από αύριο, ο πιο μικρός μήνας της χρονιάς, ο χειμωνιάτικος μήνας, που όμως έχει μόνο 28 μέρες. Είναι ο μήνας των υδροχόων και των ιχθύων. Είναι ένας μήνας αρκετά περίεργος και περίπλοκος. Γιατί πάντοτε ο Φεβρουάριος, όχι πάντοτε, ίσως είναι υπερβολή το πάντοτε που είπα, τις περισσότερες φορές ο Φεβρουάριος φέρνει κάτι κακοκαιρίες, φέρνει κάτι πράγματα έτσι λίγο διαφορετικά. Δεν σημαίνει ότι είναι κακός μήνας. Μην τον θεωρούμε κακό μήνα. Κάποια πράγματα είναι να συμβούν μέσα σε κάποιο χρονικό περιθώριο και έτσι και γίνεται. Λοιπόν, ο φετινός Φεβρουάριος όμως, εκτός όλων των άλλων, φέρνει απόκριες, φέρνει διάφορα, φέρνει και προς το τέλος του μήνα ανάδρομο Ερμή στο ζώδιο των ιχθύων. Αυτό λίγο θα μας ταλαιπωρήσει, λίγο θα μας στεναχωρήσει. Δεν είναι μία πολύ δύσκολη αστρολογική περίοδος αυτή που θα έρθει, όμως είναι μία περίοδος που όσοι μπορούμε και κατανοούμε τι σημαίνει ανάδρομος Ερμής, λίγο τουλάχιστον μέσα μας θα ταλαιπωρηθούμε. Δεν είναι, επαναλαμβάνω, οι χειρότερες περίοδοι του ανάδρομου Ερμή. Ξεκινάμε τώρα με τα ζώδια της εβδομάδας και ό,τι είναι να έρθει, θα έρθει, γιατί έτσι συμβαίνει πάντα. Λοιπόν, Κριός. Ο Κριός μας περιμένει το Φεβρουάριο, γιατί ο Κριός πάντοτε θέλει το καινούριο, θέλει το διαφορετικό, θέλει την αλλαγή. Τα Κριάρια μας λοιπόν θέλετε να είναι τα πράγματα όπως εσείς τα έχετε κανονίσει, δεν σας αρέσουν οι δραματικές αλλαγές, δηλαδή είπα πριν σας αρέσουν οι αλλαγές και θα πείτε τώρα λέει δεν τους αρέσουν οι αλλαγές. Όχι. Σας αρέσουν οι αλλαγές οι ευχάριστες, δεν σας αρέσει όμως παράδειγμα το να αλλάξετε σπίτι. Δεν σας αρέσει το να αλλάξετε δουλειά ξαφνικά. Σας αρέσει όλα τα πράγματα να κινούνται βάσει αυτών που εσείς καθορίζετε. Μην ξεχνάτε ποτέ όμως ότι σαν πλανήτη κυβερνήτη Κριάρια μου έχετε τον Άρη και αυτό από μόνο του είναι προβληματάκι, γιατί ο Άρης πολλές φορές τα πηγαίνει κάπως ανάποδα αυτά που θέλετε εσείς κάπως διαφορετικά. Δηλαδή αυτό που είναι να γίνει γίνεται αλλιώς, αυτό που είναι να κάνετε εσείς σας επηρεάζει ο Άρης, ο πλανήτης Άρης και το κάνετε κάπως διαφορετικά. Λοιπόν, φροντίστε Κριοί μου την εβδομάδα που έρχεται να χαλαρώσετε, να ηρεμήσετε, έχετε καλά γεγονότα να περιμένετε, όμως μην αφήνετε ποτέ τίποτα στην τύχη του. Δεν χρειάζεται τίποτα να μείνει στην τύχη. Εσείς σαν ζώδιο πιστεύετε στην τύχη και την ατυχία, όμως να μην πιστεύετε στον υπερβολικό βαθμό που θα επηρεάσει κάποιες καταστάσεις στη ζωή σας. Τα αισθηματικά σας θέματα, το έχω ξαναπεί, βγάζουν κάποια προβληματάκια, όμως μπορείτε να τα καταφέρετε και χωρίς αυτά τα προβληματάκια, δηλαδή να τα λύσετε από μόνοι σας. Έχετε την εξυπνάδα και την νοημοσύνη να το κάνετε. Ταύροι μου, τα πάτε πολύ καλά, όμως υπάρχει πάντοτε αυτό που λέμε ναι μεν αλλά.
Το ναι μεν αλλά στον Ταύρο μας αυτή την εβδομάδα είναι ότι ο Ταύρος ναι πάλεψε, κουράστηκε, έκανε, δημιούργησε, αλλά μέσα στη σχέση ή στο γάμο σας, Ταυράκια μου, έχετε λίγο αφεθεί γιατί θέλετε κάτι άλλο να κάνετε, κάτι άλλο να δημιουργήσετε, όχι κάποια άλλη οικογένεια. Τη δική σας οικογένεια θέλετε, αλλά θέλετε να μπορείτε να μιλάτε πιο πολύ με το αγαπημένο σας πρόσωπο, να μπορείτε να συνεννοείστε. Κάντε το αυτό, βρείτε χρόνο, εσείς οι Ταύροι, να μιλήσετε και να κατανοήσετε πιο πολύ τον άνθρωπό σας. Είναι πολύ σημαντικό, όπως είναι όλα σημαντικά στη ζωή σας, είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Η εβδομάδα που έρχεται, Ταυράκια μου, έχει πολλά καλά να σας φέρει. Φροντίστε να τα χαρείτε όλα αυτά τα καλά. Οι δίδυμοι τώρα. Πριν συνεχίσω με διδυμάκια, να σας πω ότι για τις δικές σας προβλέψεις μαζί μου μπορείτε να τηλεφωνήσετε 697 1558 243. Μπορείτε να πατήσετε στο ίντερνετ Ελένη Ταχούλα Αστρολόγος και να δείτε ό,τι θέλετε για μένα, να βρείτε το Facebook μου, Instagram, τα πάντα, να μάθετε πράγματα για μένα, εννοώ σαν αστρολόγο, το αστρολογικό μου, το βιογραφικό μου στην αστρολογία, λοιπόν, γιατί δεν μπορώ να τα λέω όλα εδώ είμαι για να λέω τα ζώδια τα δικά σας. Και όπως ξαναείπα, για τις δικές σας προβλέψεις, προσωπικά, επαγγελματικά, οικονομικά, δικά σας θέματα, δικά σας ερωτήματα, ό,τι θέλετε να μάθετε, 697 1558 243, μπορείτε να κλείσετε το δικό σας ραντεβού μαζί μου. Είτε προσωπικό ραντεβού, είτε τηλεφωνικά ή με βιντεοκλήση. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τα διδυμάκια μας. Οι δίδυμοι λοιπόν, έχετε μπει για τα καλά στο κλίμα του 2026. Βλέπετε τις αλλαγές που έφερε η χρονιά, βλέπετε πράγματα που άλλα σας αρέσουν, άλλα δεν σας αρέσουν. Ο δίδυμος το έχει αυτό. Κρατάει πάντοτε αυτό που του αρέσει και εξαφανίζει με κάποιο τρόπο αυτό που δεν θέλει, αυτό που δεν του αρέσει. Λοιπόν, διδυμάκια, καλά κάνετε και πράτετε έτσι. Πολύ καλά το κάνετε όλο αυτό. Η εβδομάδα που έρχεται είναι μία εβδομάδα καλή. Είναι όμως και μία εβδομάδα που σαν αρχή του μήνα, γιατί αύριο αλλάζει ο μήνας, ερχόμαστε στο Φεβρουάριο, μπαίνουμε στο Φεβρουάριο, σαν αρχή του μήνα λοιπόν θα δείτε εσείς οι δίδυμοι κάποια πράγματα που άλλα θα τα επιλέξετε να τα ακολουθήσετε και άλλα όχι. Αυτό είναι στο δικό σας χέρι και εσείς θα μπορέσετε να κάνετε το κάθε τι πραγματικότητα. Συνεχίζουμε με τους καρκίνους μας. Οι καρκίνοι, εντάξει, έχετε αρκετά ηρεμήσει, γιατί θέλατε κάποια πράγματα που δεν μπορούσατε να τα έχετε, θέλατε κάποιες καταστάσεις που ήταν πολύ δύσκολες και πολύ μπερδεμένες και ο καρκίνος, ξέρετε, παρόλο που του έχει βγει η φήμη του περίεργου, δεν μπορεί τις μπερδεμένες καταστάσεις καθόλου. Δεν μπορεί τις παρεξηγήσεις, στεναχωριέται αν μαλώσει με κάποιον, στεναχωριέται αν μιλήσει άσχημα. Φροντίστε, καρκίνοι μου, να κάνετε τη ζωή σας ακόμα πιο απλή, ακόμα πιο εύκολη. Δεν χρειάζεται στεναχώρια, δεν χρειάζεται απεσιοδοξία. Πολλές φορές η απεσιοδοξία συγγνώμη, είναι μία λέξη που ταιριάζει στον καρκίνο, ενώ δεν πρέπει. Ο καρκίνος από μόνος του έχει κάποια στοιχεία αισιοδοξίας και απεσιοδοξίας. Περνώντας τα χρόνια, αυτό που βγαίνει προς τα έξω είναι πιο πολύ η απεσιοδοξία. Δηλαδή ρωτάς έναν καρκίνο τι κάνεις, καλά είμαι. Αλλά δεν το πιστεύει, δεν το λέει μέσα από την ψυχή του. Γιατί η σελήνη που είναι κυβερνήτης του ζωδίου σας είναι αυτό που σας χαρακτηρίζει. Δηλαδή, πάτε με τα φεγγάρια. Δεν το λέω ούτε κοροϊδευτικά, ούτε ειρωνικά, είναι η αλήθεια. Ας πηγαίνετε λοιπόν με τα φεγγάρια αφού έχετε πλανήτη τη σελήνη, όμως φροντίστε όλο αυτό να γίνεται βάσει πραγμάτων που θέλετε εσείς να κάνετε.
τα δικά σας θέματα να προηγηθούν. Αυτό πρέπει να κάνετε εσείς οι καρκίνοι αυτές τις μέρες για να έρθει καλά ο μήνας, να μπει καλά ο μήνας, ο νέος μήνας, ο Φεβρουάριος, και να νιώθετε όλοι καλύτερα. Λοιπόν, λιοντάρια μου, τα λιοντάρια μου, έχετε καλές μέρες, έχετε έντονη προσωπικότητα, είναι γνωστό αυτό, όμως αυτή η έντονη προσωπικότητα με τις καλές μέρες κάπου μπερδεύετε, γιατί έχετε συνηθίσει, όχι να έχετε κακές μέρες, αλλά να έχετε κάτι λίγο αλλιώτικο, λίγο διαφορετικό, να έχετε και κάποιες εντάσεις. Οι λέοντες λοιπόν δεν ζείτε με τις εντάσεις, δεν θέλετε να ζείτε μέσα σε εντάσεις, αλλά υπάρχουν στη ζωή σας πολλές φορές και όταν βλέπετε τα πράγματα ήρεμα ψάχνετε τι φταίει. Τίποτα δεν φταίει, μια χαρά είναι και η ηρεμία, ταιριάζει στον λέοντα και η ηρεμία, δεν ταιριάζει μόνο η ένταση και μια δύσκολη δημιουργικότητα, ταιριάζουν και τα ωραία. Και τα καλύτερα έρχονται για σας και καλό είναι να τα περιμένετε μέσα στο Φεβρουάριο. Συνεχίζουμε με το επόμενο ζώδιο που είναι το ζώδιο της Παρθένου. Οι Παρθένοι καλά θα κάνετε να έχετε αυτό που λέει μία έκφραση, τα μάτια σας 14, γιατί υπάρχουν κοντά σας άνθρωποι και στο επαγγελματικό περιβάλλον, αλλά πιο πολύ στο φιλικό περιβάλλον, που θέλουν όχι να σας κάνουν κακό, όμως κάτι να πάρουν από σας, κάποια βοήθεια να τους δώσετε. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να προσέχετε. Αν θέλετε να τους δώσετε τη συγκεκριμένη βοήθεια, κάντε το. Αν όμως δεν θέλετε, καλό θα είναι να το αφήσετε αυτό στην άκρη και να αφήσετε κοντά σας ανθρώπους που σας αγαπάνε πραγματικά και μπορείτε να συνεννοηθείτε μαζί τους. Ο Φεβρουάριος έρχεται με μία πρώτη θετική καλή εβδομάδα και θα μπορέσετε να δημιουργήσετε ένα ωραίο πλάνο για τον υπόλοιπο χειμώνα. Συνεχίζουμε με Ζυγό. Ο Ζυγός τα έχει πάει πάρα πολύ καλά, γιατί ο Ζυγός λειτουργεί πάντοτε βάσει στρατηγικής. Πολλοί μπορείτε να πείτε ότι αυτό είναι κακό, είναι ελάττωμα. Όχι. Είναι καλό ένας άνθρωπος που λειτουργεί βάσει στρατηγικής. Θα μου πείτε βέβαια δεν είναι αυθόρμητος. Ναι, δεν είναι αυθόρμητος. Όμως όταν ο Ζυγός θέλει να είναι αυθόρμητος, τότε είναι. Όταν θέλει αυτό που λέμε βάση στρατηγικής, τότε το κάνει και αυτό. Ακούγονται λίγο περίπλοκα όλα αυτά, στα αλήθεια δεν είναι περίπλοκα, είναι όμως πράγματα που πρέπει να τα γνωρίζετε για να μπορούμε να προχωράμε τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας. Οι Ζυγοί λοιπόν καλά θα κάνετε την εβδομάδα που έρχεται, να ξεκουραστείτε λίγο, έχετε ταλαιπωρηθεί, έχετε κουραστεί, δουλεύετε πολύ, έχετε πολύ έντονη κοινωνική ζωή και όλο αυτό σας κάνει και τρομάζετε λίγο ότι δεν νιώθετε καλά. Μια χαρά είσαστε, φροντίστε όμως για το ακόμα καλύτερα, το να είστε ακόμα πιο καλά. Οι Σκορπιοί μας τώρα, οι Σκορπιοί μπορείτε να έχετε μία νέα εποχή στη ζωή σας, και δεν λέω εποχή επειδή έρχεται ο Φεβρουάριος, μία νέα συναισθηματική εποχή, νιώθετε καλά με μία νέα σχέση που έχετε κάνει, επίσης νιώθετε καλά με μία πραγματικότητα που έχει συμβεί στη ζωή σας, κάποιες αλλαγές, κάποιες δυσκολίες που φύγανε, κάποιες ευκολίες που ήρθανε, κάποια πράγματα τέλος πάντων που πήγανε όπως εσείς τα θέλατε. Καλά κάνετε εσείς οι Σκορπιοί και το κυνηγάτε πάντοτε, κυνηγάτε το καλό, κυνηγάτε το ωραίο, κυνηγάτε αυτό που θέλετε να έχετε. Και με αυτό το κυνήγι έχετε καταφέρει και έχετε τα πράγματα που θέλετε στα επαγγελματικά, αισθηματικά, προσωπικά και οικονομικά. Συνεχίζουμε με τον Τοξότη. Ο Τοξότης αυτές τις μέρες έχει λίγο μελαγχολήσει, γιατί τον Ιανουάριο δεν πρόλαβε να κάνει όλα όσα ήθελε. Αυτή είναι η γνωστή νοοτροπία του Τοξότη. Θέλω να κάνω αυτά, δεν τα πρόλαβα. Τι θα κάνω, δεν πρόλαβα. Δεν πειράζει, ας μην προλάβατε. Έρχεται νέος μήνας, έρχεται νέα κατάσταση στη ζωή σας, αγαπημένα τοξοτάκια.
θα μπορέσετε να έχετε αυτά που θέλετε σε μια καλύτερη κατάσταση. Δηλαδή, να βάλετε επιτέλους ένα πρόγραμμα καθημερινό στη ζωή σας και να ξέρετε ότι σήμερα θα κάνω αυτό, αύριο θα κάνω το άλλο, μεθαύριο θα κάνω το τρίτο. Αλλά να το γνωρίζετε εσείς. Μην βαδίζετε, τοξότες μου, βάσει προγραμμάτων που σας φτιάχνουν άλλοι, γιατί δεν μπορείτε αυτό να το καταφέρετε. Ακόμα και αν κάποιος σας πει πήγαινε στο σούπερ μάρκετ και αγόρασε αυτά τα 5 πράγματα, θα σας είναι δύσκολο και θα σας είναι πιο εύκολο να έχετε φτιάξει εσείς τη λίστα των αγορών. Αυτά μπορεί να ακούγονται λίγο περίεργα, δεν είναι όμως, γιατί το κάθε ζώδιο έχει τα δικά του και όσοι ανήκετε στο κάθε ζώδιο για το οποίο λέω, ξέρετε ότι αυτά που λέω έτσι ακριβώς είναι. Τώρα οι εγώκεροι. Οι εγώκεροι με τις μεγάλες τους προσδοκίες πραγματικά έχετε πετύχει ένα εύρος των προσδοκιών σας να γίνει πραγματικότητα. Όχι όλα, γιατί πάντοτε οι προσδοκίες και σαν λέξη κιόλας είναι προσδοκίες. Είναι άλλο έχω προσδοκίες, άλλο έχω σχέδια, άλλο κάνω όνειρα. Οι προσδοκίες λοιπόν του εγώκερου πήγανε καλά, μπορούν να πάνε και καλύτερα, πρέπει όμως να βαδίζετε βάσει δικών σας δεδομένων θεμάτων. Δηλαδή, οι εγώκεροι, αντίθετα με τους τοξότες που δεν έχουν τόσο πρόγραμμα στη ζωή τους, οι εγώκεροι έχετε ένα πολύ καλό πρόγραμμα που όμως τα τελευταία χρόνια κάποιοι σας το χαλάνε γιατί δεν έχετε βρει ακόμα τον άνθρωπο που θα μπορείτε να είστε μαζί του το 100%, δηλαδή να μπορείτε να ενωθείτε μαζί του πάρα πολύ. Είτε αυτός είναι σύντροφος, είτε είναι μία φίλη, ένας φίλος, ένα συγγενικό πρόσωπο που έχετε έρθει πιο κοντά. Πρέπει εγωκεράκια μου να τα βρείτε όλα αυτά, να βρείτε και τον εαυτό σας και τον άνθρωπό σας, τον άνθρωπο που θα μπορείτε να εμπιστευτείτε. Πάμε τώρα στους υδροχόους μας. Οι υδροχόοι, είσαστε οι άνθρωποι που έχετε γενέθλια αυτές τις μέρες, χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Επίσης είσαστε οι άνθρωποι που μπορείτε να πραγματοποιείτε πάντοτε αυτά που έχετε βάλει στόχο, χωρίς να πληγώνετε κανέναν, χωρίς να ενοχλείτε κανέναν, μόνο με μία σωστή σκέψη, σωστή παρατήρηση των γεγονότων και σωστούς και καλούς ανθρώπους κοντά σας. Ξέρετε, ο υδροχόος δεν μπορεί να κάνει ποτέ παρέα με ανθρώπους που δεν τους εκτιμάει, δεν τους θαυμάζει, δεν του βγάζουν αυτό το κάτι. Είναι άλλα ζώδια, οι δίδυμοι παράδειγμα. Οι δίδυμοι, αν και αυτή ζώδιο του αέρα σαν τον υδροχόο, ο δίδυμος μπορεί να κάνει παρέα με τον κάθε άνθρωπο που γνωρίζει, γιατί του βγαίνει η κοινωνικότητά του, η γνώση του, θέλει μία γνώση για τη ζωή και την μαθαίνει ο δίδυμος μέσα από γνωριμίες ανθρώπων. Ο υδροχόος όμως τι κάνει? Τσεκάρει τον άνθρωπο που γνωρίζει, δεν μιλάμε μόνο για αισθηματική σχέση, για φίλους, φίλες, ανθρώπους που κάνετε παρέα. Τσεκάρει τον άνθρωπο που γνωρίζει, κοιτάζει τι μπορεί να πάρει από εκείνον. Δεν μιλάω για υλικά αγαθά, μιλάω για συναισθηματικά αγαθά. Μπορεί να του προσφέρει μια καλή σκέψη, μια καλή συμβουλή, κάτι ωραίο, κάτι ευχάριστο, κάτι ανθρώπινο. Τότε λοιπόν ο υδροχόος θα κάνει παρέα με τα συγκεκριμένα άτομα. Αλλιώς δεν το κάνει, δεν τον ενδιαφέρει, δεν ασχολείται και πηγαίνει για άλλα. Τελειώνοντας, έχουμε να πούμε για τα ψαράκια μας, τους ιχθύες μας, το ζώδιο του νερού και της ευαισθησίας, ότι έρχονται πολύ καλές μέρες για εσάς. Μην ξεχνάμε ότι το Φεβρουάριο μπαίνει ο ήλιος στο ζώδιό σας, όχι ακόμα πιο μετά, αλλά έχετε δρόμο και έχετε καλό δρόμο ψαράκια μπροστά σας. Δεν πρέπει να απογοητεύεστε. Να πούμε τώρα, μια που έχω λίγο χρόνο, κάποια ελαττώματα των ιχθύων. Και θα μου πείτε γιατί να μην πεις προτερήματα και να πεις ελαττώματα. Θα πω και προτερήματα, πρώτα θα πω ελαττώματα. Λίγη ντροπή παραπάνω. Ανασφάλεια. Αρνητικότητα.
άσχημη συμπεριφορά όταν κάτι δεν του αρέσει. Είπα θα πω λίγα ελαττώματα. Να πω τώρα και προτερήματα. Τα προτερήματα που έχει ένας ιχθύς είναι μια καλοσύνη, μια έμφυτη διάθεση να βοηθήσει. Θα δούμε πολλές φορές ανθρώπους που ασχολούνται ενεργά με φιλανθρωπίες και μιλάω αληθινά, δεν λέω για ψευτοφιλανθρωπίες. Ενεργά λοιπόν άνθρωποι που ασχολούνται με φιλανθρωπίες ανήκουν στο ζώδιο των ιχθύων, γιατί τους αρέσει να προσφέρουν, να δίνουν και να δημιουργούν το καλό. Οπότε, προτερήματα και ελαττώματα που έχει το κάθε ζώδιο, άλλες φορές θα σας πω και για άλλα ζώδια. Μια τώρα που έφτασα στον ιχθύ και έχουμε λίγο χρόνο, είπα να πούμε λίγο παραπάνω για τους ιχθύες. Οι ιχθύες μας λοιπόν μπερδεύουν πολλές φορές το ελάττωμα με το προτέρημά τους. Και έτσι γίνεται μια κανονική μπέρδεψο δουλειά, ας μου επιτραπεί η λέξη, και δεν μπορεί ο ιχθύς να προχωρήσει, στέκεται και περιμένει. Να μην περιμένετε τίποτα ιχθύες μου, να προχωράτε. Μην ξεχνάτε, ο Φεβρουάριος θα είναι ο μήνας σας, γιατί είναι ο μήνας που θα μπει ο ήλιος στο ζώδιό σας και θα μπορέσετε να έχετε μια πολύ καλή πρόοδο σε οικογενειακά, αισθηματικά, προσωπικά, οικονομικά αλλά και επαγγελματικά. Αυτά ήταν λοιπόν τα ζώδια της εβδομάδας. Αυτά ήταν όλα όσα είχα να σας πω στον πολύ λίγο χρόνο που έχουμε. Να σας πω να σκέφτεστε θετικά, ακούγεται κλισέ το ξέρω, αλλά όταν ξεχνάμε να σκεφτούμε θετικά, γιατί ναι το ξεχνάμε και αυτό, και σκεφτόμαστε ανάλογα με την τάση της ημέρας, όταν λοιπόν ξεχνάμε να σκεφτούμε θετικά, έρχονται αρνητικές επιρροές στη ζωή μας, γιατί εμείς τις φέρνουμε. Ένα μικρό θεματάκι λοιπόν που όσο μπορώ να αναλύσω, γιατί δεν έχουμε και τον κατάλληλο χρόνο, όσο χρόνο έχουμε, είναι πώς θα κάνουμε το αρνητικό θετικό από μόνοι μας, μέσα από τη θετική μας σκέψη. Δηλαδή, βλέπετε πολλές φορές πότε σκεφτόμαστε αρνητικά, όταν περιμένουμε κάτι που ξέρουμε ότι θα έχει άσχημη κατάληξη. Όταν περιμένουμε παράδειγμα κάτι που έχει να κάνει με την υγεία μας, κάτι ιατρικό, ένα χειρουργείο, κάτι που είναι σοβαρό. Τι κάνουμε τότε? Μόνο αρνητικές σκέψεις, τίποτα άλλο. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ελάττωμα και το μεγαλύτερο πρόβλημα που μπορούμε να δημιουργήσουμε στον εαυτό μας. Χρησιμοποίησα τώρα τη λέξη και την κατάσταση χειρουργείο, γιατί το χειρουργείο είναι κάτι αρκετά σοβαρό. Δεν είναι μόνο στα χειρουργεία η αρνητική μας σκέψη. Η αρνητική μας σκέψη είναι ακόμα και σε μια νέα γνωριμία. Γνωρίζετε λοιπόν έναν άνθρωπο και λέτε δεν θα βγει καλά αυτή η σχέση, αποκλείεται. Να τονίσω ότι δεν το λέω τώρα για ένα ζώδιο, για όλα. Αυτό που σας λέω τώρα ισχύει για όλα τα ζώδια. Καρκίνοι, τοξότες, ιχθύες, εγώκεροι, όλοι. Όλοι σκεφτόμαστε το ίδιο στο αρνητικό και στο θετικό. Πολλές φορές η ζωή τα φέρνει έτσι, η καθημερινότητά μας, που έχουμε πιο πολύ αρνητικές σκέψεις παρά θετικές. Και λέμε τώρα, έλα σιγά μη σκεφτώ θετικά. Ας περάσει αυτή η μέρα και βλέπουμε. Αυτό να ξέρετε που είπα τώρα είναι η χειρότερη έκφραση που μπορεί να πει ένας άνθρωπος. Τι μέρα είναι σήμερα? Σάββατο, ας περάσει το Σάββατο, αύριο Κυριακή, βλέπουμε από Δευτέρα. Όχι, δεν θα βλέπουμε από Δευτέρα, θα βλέπουμε από τώρα, από τη στιγμή που κάνουμε το νέο ξεκίνημα στη ζωή μας. Καθημερινά κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα. Η κάθε μέρα που ξημερώνει είναι ένα νέο ξεκίνημα για όλους μας. Κακά τα ψέματα, έτσι είναι η αλήθεια. Δεν το συνειδητοποιούμε, το ξέρω. Γι' αυτό και γιορτάζουμε μόνο τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά, το Πάσχα, τα γενέθλιά μας, την ονομαστική μας γιορτή. Δεν γιορτάζουμε την κάθε μέρα. Δεν λέμε κάθε μέρα είναι γιορτή, γιατί θα φανούμε και υπερβολικοί και λίγο ανώριμοι. Όχι, δεν θα είμαστε ανώριμοι αν γιορτάζουμε την κάθε μέρα ξεχωριστά. Να πούμε σήμερα είναι μια νέα μέρα στη ζωή μου. Μια καινούρια μέρα στη ζωή μου. Είμαι υδροχόος, είμαι τοξότης, είμαι κρυός. Ό,τι και να είμαι, είναι μια νέα μέρα στη ζωή μου και σαν μια νέα μέρα
πρέπει να την αντιμετωπίσω. Κεντρική ιδέα λοιπόν, σκεφτόμαστε θετικά, σκεφτόμαστε την κάθε μέρα σαν κάτι καινούριο, που είναι κάτι καινούριο. Δεν μας πειράζει αν βρέχει, δεν μας πειράζει αν χιονίζει, που είναι χειμώνας και σε πολλές περιοχές χιονίζει. Δεν μας πειράζει αν έγινε κάτι δυσάρεστο, μας πειράζει αν έγινε κάτι δυσάρεστο, δεν μας πειράζει εννοώ στο να το κουβαλήσουμε σε όλη την υπόλοιπη ζωή μας. Το προσπερνάμε με τον τρόπο που ο καθένας μπορεί, δεν γινόμαστε αναίσθητοι, γινόμαστε όμως ευαίσθητοι εκεί που πρέπει. Σε όσους ακούγονται κινέζικα, μπορείτε να ξαναδείτε την εκπομπή μου όταν και αν θέλετε, είτε στο Facebook είτε Κυριακή νύχτα 1 η ώρα εδώ στο High TV, και θα δείτε ότι αυτά που σας λέω έχουν μία μεγάλη δόση αλήθειας και είναι πραγματικά αληθινά, δυστυχώς ή ευτυχώς. Σε όλους λοιπόν να ευχηθώ ευχάριστες προβλέψεις, καλό Σαββατοκύριακο, όμορφα γεγονότα στη ζωή σας, που αυτά τα όμορφα γεγονότα να ισοπεδώνουν τα άσχημα και να έχουμε μία καλή ζωή και μία καλή μέρα όλοι μας. Το καλό Σαββατοκύριακο να το ξαναευχηθώ για να είναι καλές οι μέρες σας. Καλό μήνα, εφόσον αύριο έχουμε 1η Φεβρουαρίου. Καλό σας μήνα λοιπόν. Ο Φεβρουάριος εύχομαι να φέρει ό,τι έχετε επιθυμήσει, ό,τι καλό, ό,τι θετικό, ό,τι όμορφο. Καλημέρα.